Αηδονάκι λαλήσε, όλη πλάσια αγκάλιασε, βασιλιά σε δάκρυσε κι ο φτωχός σε θαύμασε. Αηδονάκι λαλήσε, όλη πλάσια αγκάλιασε, βασιλιά σε δάκρυσε κι ο φτωχός σε θαύμασε. Και τότε του έφεραν δώρο ένα βιβλίο. Το άνοιξε ο αυτοκράτορας και διάβασε. Το αυτοκρατορικό παλάτι της Κίνας είναι το πιο όμορφο και το πιο σπουδαίο. Αλλά ομορφότερο απ' όλα είναι το κελάιδισμα του αηδονιού. Μα γιατί φυτεύεις δέντρα, αφού όταν αυτά μεγαλώσουν, εσύ πια δεν θα είσαι στη ζωή? Εκείνος τους κοίταζε και χαμογελούσε. Τα δέντρα αυτά είναι τα δώρα μου για αυτούς που θα έρθουν. Βασιλιά μου, πρόσεχε τι ζητάς. Γιατί κάθε πλάσμα σε αυτή τη φύση είναι ένα κομμάτι από την αλυσίδα της ζωής. Και αν εσύ σπάσεις ένα κρίκο της, το κακό θα γυρίσει σε σένα. Αηδονάκι λαλήσε, όλη πλάσια αγκάλιασε, βασιλιά σε δάκρυσε κι ο φτωχός σε θαύμασε. Αηδονάκι λαλήσε, όλη πλάσια αγκάλιασε, βασιλιά σε δάκρυσε κι ο φτωχός σε θαύμασε.